τρεις ηλίου θεότητος, τους την οικουμένη ακτίση δογμάτων θείων πυρσεύσαντας, τους μελειρίτους ποταμούς της σοφίας, τους την κτήση πάσαν θεογνωσίας να μας καταρδέσαντας, βασιλείων των Μέγαν και των θεολόγων Γρηγορίων, συν το πλήνο Ιωάννη, το την γλώτα χρυσορήμωνη. Πάντες των λόγων αυτών εραστέ, συνερθόντες στιγμής θυμήσομεν, αυτήν την τριάδη, υπερηγόνα πρεσβεύουσι. Κάθε χρόνο στις 30 Ιανουαρίου τιμούμε τους τρεις ιεράρχες, τους προστάτες των γραμμάτων και των σχολείων, τους προστάτες των μαθητών και των δασκάλων. Φέτος, το 2021, που λόγω των συνθήκων δεν μπορούμε να τους τιμήσουμε στα σχολεία μας, θα προσπαθήσουμε, έστω και διαδικτυακά, να πανηγυρίσουμε στη μνήμη τους. Ελάτε λοιπόν να τους γνωρίσουμε από κοντά. Πότε και πώς θεσπίστηκε η κοινή γιορτή των τριών ιεραρχών? Τον 11ο αιώνα στην Κωνσταντινούπολη οι άνθρωποι είχαν χωριστεί σε τρεις ομάδες, τους Βασιλίτες, τους Γρηγορίτες και τους Ιωαννίτες, και άρχισαν να μαλώνουν για το ποιος από τους τρεις είναι ο καλύτερος. Τότε παρουσιάστηκαν και οι τρεις Άγιοι σε όραμα στον επίσκοπο Ιωάννη Ευχαΐτων και του είπαν πως αυτοί είναι αγαπημένοι στον ουρανό και έτσι ενωμένοι θέλουν να είναι και στη γη. Ο επίσκοπος πρότεινε λοιπόν, κατά προτροπή των τριών ιεραρχών, να συσταθεί κοινή γιορτή και για τους τρεις. Μιας και φέτος γιορτάζουμε τα 200 χρόνια από την Επανάσταση του 1821, αξίζει να αναφερθεί ότι στα χρόνια της τουρκοκρατίας η γιορτή των τριών ιεραρχών ήταν η γιορτή της παιδείας και των γραμμάτων σε όλο τον υπόδουλο ελληνισμό. Τελικά το 1841, στο ελεύθερο πια ελληνικό κράτος, καθιερώνεται και επίσημα η γιορτή τους ως γιορτή της παιδείας και των γραμμάτων. Ποιοι ήταν όμως οι τρεις ιεράρχες και γιατί αξίζει να τους έχουμε πρότυπα ζωής? Όπως τον ουρανό ξεχωρίζουν ανάμεσα στα αναρρύθμιτα αστέρια κάποια πόλη φωτεινά, έτσι και στον ουρανό της Εκκλησίας, μέσα στα εκατομμύρια αστέρια που είναι οι Άγιοι, ξεχωρίζουν κάποιοι που η ζωή τους φωτίζει περισσότερο. Τρία τέτοια ολόλαμπρα αστέρια είναι και οι τρεις ιεράρχες. Ο Μέγας Βασίλειος, ο Γρηγόριος ο Θεολόγος και ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Άγγισαν την κορυφή της γνώσης, σπούδασαν όλες τις γνωστές στην εποχή τους επιστήμες, θετικές και θεωρητικές. Ωστόσο, είχαν βάλει στόχο ζωής μία άλλη, ανώτερη κορυφή. Από παιδιά ακόμη λαχτάρισαν να ανέβουν στα ύψη της αρετής. Η ζωή τους υπήρξε ένα ξέσπασμα αγάπης. Αγάπησαν πρώτα το Θεό με όλη τους την καρδιά και ύστερα αγκάλιασαν όλους τους ανθρώπους και έδωσαν τα πάντα στον πλησίον χωρίς να λογαριάζουν τον εαυτό τους. Ποτέ τους δεν μαγνητίστηκαν από το χρήμα,
μόνο ήξεραν να το προσφέρουν εξ ολοκλήρου σε κάθε αναγκεμένο άνθρωπο. Ας ξεκινήσουμε από την προσωπικότητα του Αγίου Βασιλείου. Ο Μέγας Βασίλειος γεννήθηκε στην Κεσάρια της Καπαδοκίας το 330 μετά Χριστόν από πολύ πλούσια και πιστή στο Θεό οικογένεια. Οι γονείς του, η Εμέλεια και ο Βασίλειος και πολλά από τα 9 αδέρφια αναδείχθηκαν Άγιοι. Ο Βασίλειος, ο Γρηγόριος Νήσης, ο Πέτρος Ευαστίας, ο Ναυκράτιος, η Μακρίνα. Το σπίτι τους χαρακτηρίστηκε εργαστήρι Αγίων και ήταν πραγματικά μια οικογένεια έκτακτης αγιότητας. Ευιέστατος και φιλομαθής ο Βασίλειος, σπούδασε σε όλα τα μεγάλα σχολεία της εποχής του. Άρχισε τις σπουδές του στην πατρίδα του, την Κεσάρια. Ξεχώρισε πολύ γρήγορα ανάμεσα στους συμμαθητές του για την εργατικότητά του, αλλά και για τη σπάνια διάνοια. Από την Κεσάρια πήγε στην Κωνσταντινούπολη και έπειτα στη φημισμένη πανεπιστημιούπολη της εποχής, την Αθήνα. Σπούδασε αστρονομία, φιλοσοφία, ρητορική, μαθηματικά, ιατρική, νομικά, μουσική, όλους τους κλάδους της γνώσης της εποχής του. Έγινε πανεπιστήμονας. Όταν τελείωσε τις σπουδές του, πήγε για λίγο καιρό στην έρημο, κοντά στον Ήρη ποταμό, για να γνωρίσει αγίους ανθρώπους που έμεναν εκεί. Μέσα του, ο νεαρός Βασίλειος είχε ήδη κάνει την επιλογή για τη ζωή του. Έτσι, όταν επέστρεψε στην Κεσάρια, συνειδητά πήρε τη μεγάλη απόφαση και έγινε ιερέας. Πολύ σύντομα έγινε και επίσκοπος. Μοίρασε την τεράστια περιουσία του στους φτωχούς και ο ίδιος έζησε πολύ φτωχικά, κρατώντας για τον εαυτό του ένα ράσο και λίγα πνευματικά βιβλία. Ο Βασίλειος με την εχριστό αγάπη του αγκάλιασε όλους τους πονεμένους σε ένα μεγαλειώδες έργο, ασύλληπτο για ένα κοινωνού. Έκτισε την περίφημη βασιλιάδα, νοσοκομεία, λεπροκομείο, ορφανοτροφία, γυροκομεία, σχολεία, ξενώνες, συσίτια, πολλά εργαστήρια, τα πάντα για τον αδύναμο αδελφό. Σε αυτή την πόλη εκατοντάδες άνθρωποι έβρισκαν αγάπη και χαρά. Ο Βασίλειος διακονούσε παντού. Ως γιατρός περιποιόταν τους ασθενείς με απαράμιλη αυταπάρνηση. Φιλώντας ακόμα και τους λεπρούς βασιλιάδας, έγινε παράδειγμα της χριστιανικής αγάπης. Η χάρις του Θεού τον προστάτευε και ποτέ του δεν κόλλησε αρρώστια από τους ασθενείς που με τα άγια του χέρια υπηρετούσε νυχθημερών. Μεγάλη ήταν η αγάπη του Αγίου Βασιλείου και για τους νέους, τους οποίους συμβουλεύει με τα εξής. Σε εσάς σήμερα στους νέους συμβαίνει ό,τι και με τον Ηρακλή. Μπροστά σας στέκεται η αρετή και η κακία. Ανοίγει το δρόμος του καλού και του κακού. Όπως ο Ηρακλής και όλοι οι αληθινά σοφοί ακολούθησαν το δρόμο της αρετής, έτσι και εσείς, να ξεπεράσετε εκείνους την αρετή. Τα συγγράμματα που μας κληροδότησε είναι πολλά. Ξεχωρίζουν ομιλίες για ένα εξαήμερο, όπου ερμηνεύει με το φωτισμό του Αγίου Πνεύματος τη δημιουργία του κόσμου. Είναι ο πρώτος, αιώνες πριν τον Ενστάιν, που μίλησε για το χρόνο ως διάσταση και συνέγραψε κι άλλα, πολλά, υπέροχα έργα που μιλούν στις ψυχές μας. Το 371, ο αυτοκράτορας Ουάλης, οπαδός της αίρεσης του Αρείου, έκανε τα πάντα για να στερεώσει την αίρεση σε όλο το βασίλειό του. Οι περισσότεροι υπήκοοι, είτε με διωγμούς, είτε με δημεύσεις περιουσιών, είτε με βασανιστήρια, υποτάσσονται στη θέλησή του. Μόνος ανυπότακτος, ο επίσκοπος Κεσαρίας Βασίλειος. Ο Ουάλης στέλνει εναντίον του τον έπαρχο Μόδεστο για να τον συνετίσει. Ο διάλογος τους εμπνέει θαυμασμό για τον Άγιο. Πώς τολμάς να αντιστέκεσαι ενάντια στην εξουσία και να φέρεσαι μόνος εσύ, Βασίλειε, με τόση αυθάδεια? Γιατί μου κάνεις τέτοια ερώτηση? Ποια είναι η απίθεια και η υπεροψία μου? Γιατί δεν ακολουθείς τη θρησκεία του αυτοκράτορα, ενώ όλοι πια οι άλλοι υποτάχθηκαν και νικήθηκαν. Δεν είναι αρεστά αυτά στο δικό μου βασιλιά. Ούτε ανέχομαι να προσκυνώ το Χριστό σαν κάποιο κτίσμα, αφού εγώ είμαι κτίσμα του Θεού.
Δεν θεωρείς μεγάλο και τιμητικό το να ταχθείς με το μέρος μας και να μας έχεις φίλους? Αναγνωρίζω και δεν αρνούμε ότι εσείς είστε επιφανείς, αλλά καθόλου ανώτεροι από το Θεό. Πώς λοιπόν δεν φοβάσαι την εξουσία? Τι θα μου συμβεί, τι πρόκειται να πάθω? Δίμευση περιουσίας. Δίμευση περιουσίας δεν φοβάται εκείνος που δεν έχει τίποτα, εκτός αν πάρεις τα τρίχινα αυτά φτωχά ρούχα και τα λίγα βιβλία από τα οποία αποτελείται ολόκληρη περιουσία μου. Τότε εξορία. Εξορία δεν ξέρω τι θα πει, αφού δεν είμαι πουθενά εγκατεστημένος κι ούτε αυτή την πόλη που κατοικώ τώρα θεωρώ δική μου, αλλά θα έχω πατρίδα μου κάθε τόπο στον οποίο θα με ρίξουν, ή μάλλον κάθε τόπο του Θεού όπου εγώ είμαι ξένος και πάρικος. Αν δεν σε τρομάζει η εξορία, να ξέρεις πως σε περιμένουν σκληρά βασανιστήρια και θάνατος. Τα βασανιστήρια πάλι τι μπορούν να κάνουν σε άνθρωπο που δεν έχει σώμα, εκτός αν λες βάσανο την πρώτη πληγή με την οποία θα πέσει το σώμα αυτό. Δεν θα σας κουράσω και πολύ. Μόνο της πληγής αυτής είσαι Κύριος. Όσο για το θάνατο μόδεστε, θα είναι για μένα ευεργεσία, γιατί θα με στείλει γρηγορότερα στο Θεό, για τον οποίο ζω και πολιτεύομαι και χάρη του οποίου νεκρώθηκα ήδη και προς τον οποίο από καιρό τώρα σπέβδω να φτάσω. Μα τι άνθρωπος είσαι εσύ! Κανείς μέχρι σήμερα δεν μίλησε με τέτοιο τρόπο και με τόσο μεγάλη παρησία. Ίσως δεν συνάντησες ποτέ σου επίσκοπο, γιατί αν συναντούσες πραγματικό ιεράρχη που να αγωνίζεται για την ορθή πίστη, με αυτόν τον τρόπο θα σου απαντούσε. «Μεγαλειότατε, ιτηθήκαμε», ομολόγησε αργότερα στον Ουάλι ο Μόδεστος. Ο λόγος του βασιλείου επιδρούσε σαν βροντί, γιατί ο βίος του έλαμπε σαν αστραπή, γράφει ο επιστήθιος φίλος του Γρηγόρης ο Θεολόγος. Την 1η Ιανουαρίου του 379, ο Άγιος Βασίλειος έφυγε τον ουρανό, σε ηλικία μόλις 49 χρονών. «Ισχύρα σου, Κύριε, παραθήσω με το πνεύμα μου», ψέλισε. Η ζωή του, που δεν ήταν ούτε μισός αιώνας, έγραψε μια πορεία φωτεινή και ανήκει σε εκείνους τους λίγους που η ιστορία χαρακτηρίζει μεγάλους. Τρεις μεγάλοι φωτοδότες και σοφοί δείχνουν πηγή να ξεδιψάσει η οικουμένη. Πλούτη και δόξα ανηθήκαν στη ζωή προς την τριάδα και οι τρεις υποταγμένοι. Του αναστημένου μαθητές και έχουν αρχή πόλεμο αγάπης που την κοινωνία γιατρεύει. Για κάθε πεινασμένο έχουνε τροφή και αληθινή ζωή για όποιον τη γυρεύει. Στην Άγια Έπαρξη τρεις φωτοφόροι, Ιωάννης Βασίλειος, Γρηγόριος, άρρηκτα τέριαξαν πίστη και γνώση, νιώτη ταπείνωση, ύλη και φως. Στην κοινωνία μας που σήμερα πονά, δώστε μας λίγη απ' την αγάπη σας πατέρες. Ανάψτε μέσα μας την Άγια σας φωτιά, παρηγοριά να πλώσουμε σε κρύες μέρες.
στην Αγιά Έπαρξη τρεις φωτοφόροι, Ιωάννης Βασίλειος, Γρηγόριος, διδάσκουν να ενώσουμε πίστη και γνώση, νιώτη και αγνώτικα, ύλη και φως. Ο Γρηγόριος ο Θεολόγος γεννήθηκε το 329 στην Καπαδοκία. Η μητέρα του, η Νώνα, που ήταν μια άγια γυναίκα, τον μεγάλωσε με χριστιανικές αρχές. Από μικρό παιδί αγαπούσε πολύ τα γράμματα. Από την Αζιανζό πήγε στην Κεσάρια, όπου σπούδασε ρητορική. Έπειτα στην Αλεξάνδρεια σπούδασε ελληνική φιλοσοφία και τελικά στην Αθήνα φιλολογία, νομικά, αριθμητική, γεωμετρία, μουσική. Ξεχώριζε τόσο πολύ, ώστε όχι μόνο οι δάσκαλοι του, αλλά και οι συμμαθητές του πρότειναν να γίνει αυτός καθηγητής της ρητορικής στο Πανεπιστήμιο, όπου και δίδαξε 1 χρόνο. Τη μόρφωση ο Γρηγόριος δεν την αγαπούσε απλώς, τη θεωρούσε σαν ένα μεγάλο αγαθό δώρο του Θεού. Στην Αθήνα ο Γρηγόριος γνωρίστηκε με τον Βασίλειο. Είχαν μια φιλία που έμεινε παροιμιώδες μες στους αιώνες, φωτεινό παράδειγμα φιλίας για όλους μας. Τους βλέπουμε μαζί, το Βασίλειο και το Γρηγόριο, στα πιο όμορφα χρόνια, τα νεανικά, να περπατούν μες στους δρόμους της Αθήνας και να κατακτούν μαζί με τη γνώση και την αρετή. Αργότερα, ο Γρηγόριος έγραφε για τη φιλία του με το Βασίλειο. Είναι γλυκιά η ώρα της φιλίας. Είχαμε στην καρδιά μας ίδιες ελπίδες. Είχαμε διώξει το φθόνο από τις ψυχές μας. Αγωνιζόμασταν, δηλαδή και οι δύο, όχι πώς να πάρει ο καθένας το πρωτείο για τον εαυτό του, αλλά πώς να το δώσει στον άλλον. Ο καθένας ένιωθε την πρόοδο του άλλου ως δική του πρόοδο. Ο Γρηγόριος δεν αναπαυόταν στη δόξα της πανεπιστημιακής έδρας και έτσι έσπευσε να αναχωρήσει για να πάει να συναντήσει τον καρδιακό του φίλο Βασίλειο κοντά στον Ήρη ποταμό. Εκεί προσεύχονταν, καλλιεργούσαν τη γη και διάβαζαν την Αγία Γραφή, καθώς και άλλα ωφέλιμα βιβλία. Ο Γρηγόριος εγγράψε εκεί και πολλά ωραία ποίηματα που μέχρι σήμερα συγκινούν εκείνους που τα διαβάζουν. Είχε ένα έκτακτο ποιητικό ταλέντο και συνέθεσε 407 αριστουργήματα με πολύ βαθιά φιλοσοφική σκέψη. Γράφει ο Άγιος: «Αν δεν ήμουν δικός σου, θα ήμουν, Χριστέ μου, πολύ αδικημένος». Όμως αυτή η ωραία ζωή δεν κράτησε πολύ. Ο πατέρας του Γρηγορίου, που είχε γίνει επίσκοπος, τον ειδοποίησε να γυρίσει στην πατρίδα του για να τον βοηθάει στο δύσκολο έργο του. Έτσι, ο Γρηγόριος γύρισε πίσω. Οι συμπατριώτες του, όταν είδαν το φωτεινό πρόσωπό του, θέλησαν να τον κάνουν ιερέα. Έτσι και έγινε. Μιλούσε στους ανθρώπους για την αλήθεια του Ευαγγελίου και βοηθούσε τους φτωχούς. Στα 43 του χρόνια ο Θεός τον ανύψωσε στο επισκοπικό αξίωμα. Όμως ο θάνατος έρχεται να πληγώσει την ψυχή του με αλλεπάλληλους θανάτους συγγενικών προσώπων. Πρώτα του αδερφού του Κεσαρίου, έπειτα της αδερφής του Γοργονίας, μετά του πατέρα του και τέλος της μητέρας του Νώνας. Μετά από αυτές τις θλίψεις, το 378 η Θεία Πρόνοια τον φέρνει στην Κωνσταντινούπολη, όπου υπερασπίζεται με καταπληκτικό τρόπο την Ορθοδοξία. Η κατάσταση ήταν πολύ δύσκολη. Όλοι οι νέοι της βασιλεύουσας ήταν στα χέρια των αιρετικών.
Όμως ο Άγιος δεν απελπίζεται. Μετατρέπει ένα δωμάτιο στο σπίτι που τον φιλοξενούσαν σε ναό και του δίνει συμβολικό όνομα. Ονομάζει τον ναό Αγία Αναστασία, δείγμα ότι πίστευε στην Ανάσταση της Ορθόδοξης πίστης. Οι αγώνες είναι επικίνδυνοι. Οι αιρετικοί, ανεβασμένοι πάνω στις σκεπές των σπιτιών, του πετούν πέτρες και έτσι ο Άγιος Γρηγόριος δοκιμάζεται πολύ. Εκφωνεί τους περίφημους 5 θεολογικούς λόγους που του έδωσαν δίκαια τον τίτλο του θεολόγου. Φανερώνει τα ψέματα των αιρετικών. Ερμηνεύει απλά και κατανοητά τις μεγάλες δογματικές αλήθειες για την Αγία Τριάδα. Τα λόγια του σοφά και αληθινά. Είχαν γίνει λάβα, φωτιά. Μετά το σκληρό αυτό αγώνα, ο Μέγας Θεοδόσιος τον αναδεικνύει τον 381 μετά Χριστόν Πατριάρχη Κωνσταντινουπόλεως. Όλοι τον αγαπούσαν πολύ και τον θαύμασαν, εκτός από κάποιους που άρχισαν να τον ζηλεύουν, ανοίγουν πόλεμο εναντίον του και πασχίζουν να το διώξουν. Τότε ο φιλήσυχος και ταπεινός Γρηγόριος, για να μην δημιουργηθούν φασαρίες, αποσύρεται από τον πατριαρχικό θρόνο. Λέει στον αυτοκράτορα πως δεν θέλει να είναι πια αρχιεπίσκοπος και αφού έδωσε τη θέση του σε άλλον, αναχώρησε αθόρυβα για τη γενέτειρά του, την Αριανζό. Εκεί επιδόθηκε στην νηστεία, την αγρυπνία και την προσευχή. Μέχρι το τέλος της ζωής του καλλιέργησε την ασκητική ζωή που τόσο αγαπούσε η φιλέριμη φύση του, προκειμένου να συγκεντρώνεται στην επικοινωνία με τον Θεό. Ο Ιωάννης γεννήθηκε το 354 στην Αντιόχεια της Συρίας. Ο πατέρας του, στρατηλάτης σε Κούνδος, πέθανε πολύ νωρίς. Η νεαρή Ανθούσα μεγάλωσε το μοναχοπέδι της με πίστη και ευσέβεια. Σίγουρα ο Ιωάννης οφείλει πολλά στην αγιότητα και τον ηρωισμό της μητέρας του. Εξάλλου και για τους 3 ιεράρχες ισχύει η ίδια διαπίστωση. Οι μητέρες τους Εμέλεια, Νόνα και Ανθούσα έπαιξαν καθοριστικό ρόλο στη διαμόρφωση του ενάρετου και φιλόθεου βίου τους. Ο μικρός Ιωάννης ήταν πρικισμένος με πολλά χαρίσματα. Αγαπούσε τα γράμματα και τα βιβλία, μα πάνω απ' όλα αγάπησε την Αγία Γραφή. Σπούδασε στην Αντιόχεια νομική και ρητορική. Δάσκαλός του υπήρξε ο γνωστός ρήτορας Λιβάνιος. Στη σχολή ήταν παράδειγμα σπάνιας μελέτης, είχε ξεχωριστή ευφυΐα και ρητορική ικανότητα. Όταν ερωτήθηκε ο Λιβάνιος ποιον θα επιθυμούσε να αφήσει διάδοχο στην περήφανη σχολή του, απάντησε: «Ήθελα να αφήσω ως διάδοχό μου τον Ιωάννη, αν δεν μου τον είχαν κερδίσει οι χριστιανοί». Σε ηλικία μόλις 20 ετών μίλησε για πρώτη φορά ως δικηγόρος. Κατέπληξε το ακροατήριο με τη σαγηνευτική ευλωτία και τα άσυστα επιχειρήματά του. Η φήμη του σκόρπισε πολύ γρήγορα σε ολόκληρη την Αντιόχεια. Όμως τον Ιωάννη δεν άρεσαν οι δόξες και τα πλούτη. Ο πλούσιος αυτός νέος, με δυνατή μόρφωση, με σπάνιο ρητορικό ταλέντο, αφήνει το δικηγορικό επάγγελμα και με το χρυσό του στόμα μιλά για τον Θεό. Όταν πέθανε η μητέρα του, έδωσε όλη την περιουσία του στους φτωχούς και έγινε ιερέας στην Αντιόχεια. Πολλοί άνθρωποι συγκεντρώνονταν στην εκκλησία όπου διακονούσε για να ακούσουν τα λόγια του. Μιλούσε τόσο ωραία που ήταν σαν να έτρεχε από το στόμα του χρυσάφι. Γι' αυτό Όταν εκενώθηκε ο πατριαρχικός θρόνος, όλοι ζητούσαν για πατριάρχη τον Ιωάννη. Ο ίδιος αρνιόταν. Μια βασιλική άμαξα κατέφτασε στην Αντιόχεια και με πιέση σχεδόν τον απήγαγαν στην Κωνσταντινούπολη. Τότε η βασιλεύουσα γνώρισε λαμπρές ημέρες με πατριάρχη τον Άγιο Ιωάννη. Φλογερός μαχητής ο Χρυσόστομος υπήρξε ο μεγαλύτερος ρήτορας της χριστιανοσύνης. Η Αγία Σοφιά γέμισε με τα πύρηνα κηρύγματά του και τα ψηφιδωτά της έγιναν μάρτυρες της πιο ιερής μάχης, καθώς ο Άγιος Ιωάννης αγωνιζόταν ασυμβίβαστα για την αλήθεια και τη δικαιοσύνη. Ακόμη, γνώριζε πολύ καλά την ανθρώπινη καρδιά. Ήταν αληθινός πατέρας και πνευματικός οδηγός των πιστών της εποχής του, αλλά και κάθε γενιάς. Με σοφία έλεγε: «Θα πω για κάποιον ότι με αγαπάει, όχι μόνο όταν με επενεί, αλλά και όταν με ελέγχει για να με διορθώσει». Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος μας χάρισε τη Θεία Λειτουργία που τελούμε κάθε Κυριακή, αλλά και πλήθος ομιλιών που και σήμερα μελετούν στα πανεπιστήμια όλου του κόσμου σε μαθήματα ρητορικής
για να αξιοποιήσουν τη σαγηνευτική του έκφραση και τα εύστοχα σχήματα λόγου. Ερμήνευσε στίχο-στίχο ολόκληρη την Καινή Διαθήκη με το φωτισμό του Αγίου Πνεύματος. Σε όποιο χώριο δυσκολευόταν να βρει την ερμηνεία, γονάτιζε και προσευχόμενος μελετούσε την Αγία Γραφή από την αρχή ως εκείνο το σημείο, ζητώντας θεία φώτιση. Ιδιαίτερα στις δύσκολες επιστολές του Αποστόλου Παύλου, συμβουλευόταν απευθείας στο Μεγάλο Απόστολο που του υπαγόρευε στο αυτή την ερμηνεία. Σήμερα προσκυνούμε το άφθαρτο αυτή του Αγίου Ιωάννη, μια ζωντανή μαρτυρία που επιβεβαιώνει τη θαυμαστή ζωή του. Ο λαός τον αγαπούσε και τον ένιωθε πατέρα, γιατί όλοι ήξεραν πως ο Άγιος και δίκαιος ήταν. Ιδιαίτερα του άρεσε να μιλά για την αρετή της ελεημοσύνης και βοηθούσε πάντα τους φτωχούς. Έτρεφε καθημερινά με τα συσίτια του χιλιάδες άπορους της βασιλεύουσας. Ενέπνευσε δεκάδες πλουσίες γυναίκες να γίνουν συνεργάτριες και διακόνησες στο έργο της Εκκλησίας. Καλούσε τις βαριστολισμένες αρχόντισσες με λόγο ζωηρό. Επιτρέψτε μου να σας απελευθερώσω από τα δεσμά που πνίγουν το λαιμό σας και βαραίνουν τα αυτιά και τα χέρια σας. Δώστε τα χρυσαφικά σας να τα κάνουμε μπουκές ψωμί για τους φτωχούς. Η ασκητική του μορφή και ο καθαρός λόγος του άγγιζε τις καρδιές και άλλαζε τις ζωές. Έλεγε πάντα την αλήθεια, διαφανέρωνε το ψέμα και την κακία. Δεν φοβήθηκε να ελέγξει για τις άδικες πράξεις της, ακόμα και τη βασίλισσα Ευδοξία, η οποία τον εξόρισε 3 φορές με στόχο την εξάντληση και την τελική εξόδωση του Αγίου Πατριάρχη. Την πρώτη φορά, επειδή έγινε σεισμός μέγας, η αυτοκράτηρα διέταξε να γυρίσει πίσω ο Άγιος, που ήταν το φυλαχτό της αυτοκρατορίας. Τον εξόρισε όμως και πάλι, σε μέρος πολύ μακρινό, ώστε να μην μπορεί να δει κανένα δικό του άνθρωπο. Ύστερα από αρκετό καιρό, ο Άγιος Ιωάννης γύρισε στην Κωνσταντινούπολη, για να εξοριστεί όμως για 3η φορά. Η Ευδοξία δίνει εντολή να τον οδηγήσουν στην εξορία 2 τραχύτατοι στρατιώτες για να τον κακομεταχειρίζονται. Ο ίδιος δοξάζει τον Θεό που τον αξιώνει να υπομένει βάσανα για το όνομά του και γίνεται ο μεγαλομάρτυρας μετά τους διωγμούς. Βαδίζοντας τα βάθη της Ασίας κάτω από άθλιες και σκληρές συνθήκες, το ταλαιπωρημένο του σώμα δεν άντεξε από το κρύο και την κούραση. Έτσι, αφού είπε δόξα στο Θεό για όλα, η Αγία του ψυχή πέταξε για τον ουρανό. «30 χρόνια αργότερα, ο γιος της αυτοκράτηρας, θέλοντας να επανορθώσει το λάθος των γονέων του, φρόντισε να επιστραφούν τα λείψανα του Αγίου Ιωάννη από τα κόμματα του Πόντου στην Κωνσταντινούπολη. Με δέος και συγκίνηση ο λαός τον υποδέχτηκε. Απόθεσαν τα λείψανα του μαρτυρικού πατριάρχη στο θρόνο με δάκρυα. «Πατέρα, πάρε ξανά τον θρόνο σου». Εκείνη την ώρα ακούστηκε η φωνή του Αγίου. «Ειρήνη πάση, σε έχουμε την ευχή του». Αγιός στον ουρανό.
Οι τρεις ιεράρχες δεν είναι κάποιοι που ανήκουν στο μακρινό παρελθόν. Είναι επίκαιροι και σύγχρονοι. Απευθύνονται και σήμερα με την ίδια ζωντάνια σε όλους μας και ιδιαίτερα στους νέους. Η φωνή τους ξεπερνά τον περιορισμένο χρόνο και χώρο. Φτάνει και σε εμάς. Τους ακούμε. Αξιοποιήστε αυτά τα χρόνια. Σαν μέλισσες, ρουφήξτε ό,τι καλό σας προσφέρετε από τους δασκάλους και τα βιβλία σας. Αποκτήστε γνώσεις, μα πάνω απ' όλα, αποκτήστε τη Θεία Γνώση. Θα σας βοηθήσει να μείνετε άνθρωποι, να αγαπήσετε αληθινά τον συνάνθρωπο, γιατί στο πρόσωπό του θα βλέπετε την εικόνα του Θεού. Θα σας βοηθήσει να πετύχετε και επίγεια και ουράνια σταδιοδρομία. Σήμερα λοιπόν γιορτάζετε όλοι οι μαθητές. Σας ευχόμαστε χρόνια πολλά και ευλογημένα. Παιδιά, ζείτε την πιο όμορφη περίοδο της ζωής σας. Η ηλικία σας είναι η ηλικία ηρωισμού και ενθουσιασμού. Τα ιδανικά σας ελκύουν, πρέπει να σας ελκύουν και αλίμονο αν δεν σας μαγεύουν. Σήμερα προβάλλονται μπροστά μας τρεις μεγάλες μορφές. Σε αυτούς στρέψτε τη σκέψη σας. Ηλεκτριστείτε από το παράδειγμά τους. Μιμηθείτε τους. Στη μόρφωση του νου, στην καλλιέργεια της καρδιάς, στην αδαμάντινη θέληση. Χρόνια σας πολλά με πρότυπα υψηλά. Σήμερα όμως γιορτάζουν και οι εκπαιδευτικοί, άρα και εμείς σας ευχόμαστε χρόνια πολλά, να εμπνέεστε πάντα στο έργο σας από τους τρεις ιεράρχες. Σας ευχαριστούμε για όσα μας μαθαίνετε, αλλά και για πολλά άλλα. Ευχαριστούμε για την κατανόηση, το πραγματικό ενδιαφέρον, τις συμβουλές. Ευχαριστούμε για την υπομονή, μα πάνω απ' όλα ευχαριστούμε για την αγάπη σας. Και κάτι τελευταίο θέλουμε να σας πούμε. Ακόμα και αν σας δυσκολεύουμε κάποτε, σας παρακαλούμε, εσείς να μην χάνετε το κουράγιο σας. Να ξέρετε πως πάντα θα θυμόμαστε με ευγνωμοσύνη τα λόγια σας, την αγωνία σας, τα χαμόγελά σας, τα πρόσωπά σας. Όλα αποτυπώνονται στο νου και στην καρδιά μας. Χρόνια σας πολλά και δημιουργικά. Και τώρα, για την κοινή γιορτή, οι τρεις ιεράρχες μας κερνάνε λόγια σοφά. Όπως στηρίζεις με ακρίβεια τις εντολές του γιατρού, έτσι να εφαρμόζεις με επιμέλεια και τις εντολές του Θεού, για να έχει η ψυχή σου υγεία και δύναμη. Η πραγματική χαρά συμβαδίζει ουσιαστικά με την μετάνοια και τη μνήμη του Θεού. Το πιο γλυκό όνομα και πράγμα είναι η ειρήνη, που ενώ όλοι την επενούν, λίγοι την στηρίζουν. Να μνημονεύεις τον Θεό με την προσευχή πιο συχνά και από την αναπνοή σου. Όσο τα εμπόδια είναι μεγαλύτερα, τόσο πιο πολύ αξία έχει ο θρίαμβος της αρετής. Ένας άνθρωπος με καρδιά πυρακτωμένη από αγάπη για τον Θεό μπορεί να αλλάξει ολόκληρη πόλη, μπορεί να τα αλλάξει όλα. Χρόνια πολλά σε όλους. Χρόνια πολλά σε όλους. Καλή αντάμωση στο σχολείο μας.